Τα Μαρία και Μαρία. Μαρία πες, μπορεί να το πετύχεις. Α, το βεσέ από εκεί ήταν, καλά πήγαμε έτσι. Τι λέει πάνω, ταμπέλα. Τσάκαλος του Καραβά. Στο κατάστημα διατίθεται προφυλακτικά και λυπής εξοπλισμός. Έλα ρε. Φίλε, άμα έχεις να κινήσεις τις κάρτες εδώ τα κάναμε όλα αυτά. Για να σου πω κάτι, τώρα άμα δεν συνδυάσεις τα μαθηκές το κάνεις. Ναι, βέβαια, το κακό είναι ότι έχει και πέτρες κάτω. Πρέπει να φοράς δηλαδή και κάτι άλλο. Θα σε βγάλουμε ένα βίντεο τώρα. Τραβάω βίντεο. Άμα πέσεις μέσα τι λες θα γίνει. Τώρα ξανά γύρω να κάνεις τον κύκλο. Α, πάει και από εκεί. Όχι, κάνε τον κύκλο. Γιώργο, κάνε τον κύκλο. Να το κουνήσω. Κάτσε λίγο γιατί μου τελειώσει το φιλμ. Γιώργο, μη φοβάσαι. Γιώργο. Είναι ριχά, μη φοπέσαι. Το άλλο το κάνεις. Ναι, μαλάκα, πω εδώ. Όχι μικρά παιδιά. Γιώργο, όχι μικρά. Α, έχει και κούνια. Όπα. Έχει και κούνια, μαλάκα. Είναι λίγο σαν πια τη βλέπω φίλε. Όχι, όχι, μια χαρά είναι, μια χαρά είναι. Ω, το φίδι. Αυτό το... Μόλις φεύγεις θέλεις και κρατή ράκο. Εκεί πάνω πώς πας ρε φίλε. Στην άλλη ώρα. Από πίσω. Από εκεί, Ναι, ναι, γάματα φίλε. Εν τω μεταξύ ξέρεις τι κάνεις. Πάω κι εγώ από εκεί. Περίμενε! Πάμε! Ναι, ναι, θα κάνω πίσω. Ήρθε το τέλος. Βάλε φόρα! Ο μαλάκα είναι και ψηλός. Έλα ρε, μπράβο. Βρήκες κάτω. Γαμώτο. Λίγο όμως, Ναι, λίγο, αλλά δεν θα πάω με τόσο... Ναι, ναι ρε, κατεβαίνεις αρκετά. Για μένα είναι αυτό. Την κούνια ρε μαλάκα. Πάρ' το πίσω, Θάνο. Πάρ' το πίσω. Ναι. Θα με τραβήξει και εμένα. Ναι ρε, ναι ρε. Θες βίντεο, Ναι, πιο καλά δεν είναι βίντεο. Το έχω έτοιμο. Τράβα εδώ γύρω μέχρι να πάω απέναντι. Μετά πάμε βαρκούλα, φάνε και τη βαρκούλα. Έλα δούμε βαρκούλα εδώ πέρα, έλα. Θα μπούμε μέσα και θα πάμε μια βαρκά, θα σας πω άσχημα. Θα σας καβλώσω λίγο. Έλα Μπόζο! Όχι, να κι άλλη ώρα, Πού ρε? Πάνω στο τέτοιο, μέσα πάσο. Έχει το πρόσφυτο, το δε. Από πάνω, ναι.
Έλα Μπόζο! Πότε συναντιάβιο και δήμα σας. Το σκηνή πίσω σου, το σκηνή από πίσω. Για να μην καλώσει την ανάγκη και σκαραψίδι. Τι θα γράψει αυτά. Έρχεσαι! Τα πόδια πάνω, τα πόδια! Γαμώτο! Γαμώτο! Θα μάθεις πως έρχεσαι. Εδώ είναι ψηλό θέμα. Θα κάνεις κουνιά. Έχει σκηνή. Έλα. Έπρεπε να έχει σκηνή και μπροστά. Γιώργο, περίμενε, εκεί θα σε αφήσουμε. Μη μου γυρίσεις και φύγουμε τώρα. Μια στάση για ξεκούραση. Έτσι, Γιώργο. Γιώργο, γάμα. Πας πολύ γρήγορα, κόψε λίγο. Μαλάκα, θα το χαλάσεις. Δεν είναι για ζώα.